We would like to welcome our next panelists to discuss the work of the Child and Adolescent Mental Health Initiative, its future directions, and also the aspirations for integrating this into the public health system. So please welcome. Kalimera. Mental health to me is about three things. The first is the search for the truth. The second, the freedom to be our authentic selves. And the third, the ability to connect with others in a meaningful way. The path of the Child and Adolescent Mental Health Initiative in Greece reflects the very essence of mental health itself, an ongoing pursuit of the truth, an unwavering commitment to forging an authentic Greek mental health plan, and a heartfelt desire to connect with the public health sector. Our journey here began with seeking the truth. Over the past 4 years, we have listened to the voices of young people, families, and professionals across Greece. We uncovered the realities of mental health in our communities and identified barriers that prevented children and adolescents from receiving the care they need. This was followed by making an authentic Greek plan. In collaboration with mental health professionals across Greece, we define who we are and what we stand for. We focus on children and adolescents. We promote equity in care. We integrate local and global expertise. We raise awareness and reduce stigma. We follow the science, and we listen to youth. Nothing about us without us. We have now arrived at the last part, fostering connections. This phase is about ensuring that everything we have created collectively here, curriculum, resources, training, can be transferred to the Greek state to help future generations to thrive. Seek the truth, be your authentic self, forge meaningful connections with others. The Child Mind Institute feels immense pride in being a part of this transformative story. None of this would have been possible without the trust, dedication, and partnership of so many. First, especially here, the Stavros Niarchos Foundation, and as Harry was saying, like that I was doing many things with my heritage. I also have the Lebanese heritage, but I didn't do that myself, or many of those ideas were not mine. That was done together here with the Global Health Initiative team, and here I would like to, to remind everyone of the role of Sarah Burke from the Child Mind Institute, of Eliana Konialis from the Global Health Initiative, of Panos Papoulias from the Global Health Initiative SNF, and Dimitra Moustaka. All of those ideas and etc. were constructed together with them. That was not my ideas, right? It was not like, it was really something we have done together. We traveled all over the country, and it was very fun, to be honest, and we had a lot of dinners and very nice connections with so many amazing people. And that's the second group I would like to thank, is really all the extraordinary colleagues we have found in Alexandroupoli, Ioannina, Thessaloniki, Crete, and Athens. I would also like to stress the collaboration with the Greek state. None of that would benefit the ones that need the most if that's not done together with the Greek state, and that's not done in collaboration with the Greek state. So that's really a focus on admiration of the Child Mind, that this is being done together with the Greek state, and the way that this is being done is truly remarkable and really unique to SNF in many ways. Finally, I would like to thank you, the Greek people, all of you, for allowing us to be a part of this journey. So it is my immense pleasure now to welcome to the stage my best friend in Greece, Dr. Anastasia Koumoulas, the Program Director of Come High. Thank you. Thank you, Giovanni, for your friendship. Καλή σας ημέρα. Θα σας παρουσιάσω εν συντομία το προγραμματικό έργο της Πρωτοβουλίας για την Ψυχική Υγεία Παιδιών και Εφήβων,
πώς αναπτύχθηκε, πού βρισκόμαστε σήμερα και ποια είναι τα επόμενα βήματα. Στόχος του προγράμματος είναι να συμβάλλει ώστε κάθε παιδί έφηβος και η οικογένειά του να έχουν πρόσβαση σε υψηλής ποιότητας φροντίδα ψυχικής υγείας και σε αξιόπιστες πηγές ενημέρωσης και κάθε επαγγελματίας που ασχολείται με παιδιά και εφήβους να έχει την ευκαιρία να βελτιώσει τις δεξιότητές του για να βοηθήσει τα παιδιά που αντιμετωπίζουν προβλήματα ψυχικής υγείας. Ο σχεδιασμός του προγράμματος ξεκίνησε το 2021 σε συνεργασία με το Child Mind Institute, όπως ήδη έχετε ακούσει. Σε αυτό το χρονοδιάγραμμα βλέπετε την ανάπτυξη των επιμέρους διαδικασιών, την ανάπτυξη του δικτύου ανά την Ελλάδα, των επιμορφωτικών πρωτοκόλων καθώς και την εφαρμογή τους και τον σχεδιασμό για τη διάχυση των προγραμμάτων και την απόδοσή τους στην ελληνική πολιτεία. Το δίκτυο απαρτίζουν 5 κέντρα αναφοράς που εδράζονται στα παιδοψυχιατρικά τμήματα των δημόσιων νοσοκομείων της Αλεξανδρούπολης, Θεσσαλονίκης, Ιωαννίνων, Ηρακλείου και του νοσοκομείου Παίδων η Αγία Σοφία της Αθήνας. Στα κέντρα αναφοράς έχει προσληφθεί επιπλέον εξειδικευμένο προσωπικό μέσω της πρωτοβουλίας με στόχο την ενίσχυση του κλινικού έργου σε κάθε περιοχή και την εφαρμογή του προγράμματος. Με αυτή την υποστήριξη σε ανθρώπινο δυναμικό εκτιμάται ότι διεξάγονται περίπου 100 επιπλέον κλινικά ραντεβού ανά τρίμηνο, ανά κέντρο αναφοράς. Η συνεργασία της πρωτοβουλίας με την πολιτεία έχει κυρωθεί με νόμο τον 5015 του 2023. Όπως προηγουμένως ακούσαμε, το πρόγραμμα αποτελεί ένα μοντέλο σύμπραξης ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, δηλαδή μεταξύ του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και της Ελληνικής Πολιτείας, αλλά και ένα μοντέλο συνανάπτυξης και επιστημονικής συνεργασίας μεταξύ του Child Mind Institute και του δικτύου. Η δράση της πρωτοβουλίας διαρθρώνεται σε 3 τομείς: την έρευνα, την εκπαίδευση και την κλινική φροντίδα. Ξεκινώντας με την έρευνα, η δραστηριότητά μας είναι συνεχής και ενημερώνει όλες τις πτυχές της πρωτοβουλίας. Οι επιστημονικές μας έρευνες εστιάζουν στην κατάσταση της ψυχικής υγείας των ανηλίκων στην Ελλάδα, στο σύστημα παροχής υπηρεσιών, στις τρέχουσες ανάγκες και άλλα ειδικά θέματα, ενώ πραγματοποιείται συνεχής αξιολόγηση της αποτελεσματικότητας των επιμορφωτικών μας προγραμμάτων. Όλες οι έρευνες και τα επιστημονικά δεδομένα της πρωτοβουλίας είναι ανοιχτά διαθέσιμα στην ιστοσελίδα μας. Όσον αφορά τα εκπαιδευτικά προγράμματα, έχουμε 2 κύριες κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι οι επιμορφώσεις σε βασικές αρχές ψυχικής υγείας παιδιών και εφήβων και παιδικής προστασίας για εκπαιδευτικούς, καθώς και για επαγγελματίες στους τομείς της υγείας και της κοινωνικής πρόνοιας. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι εξειδικευμένες επιμορφώσεις για παιδοψυχιάτρους και ψυχολόγους. Ξεκινώντας με το πρόγραμμα επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών, στόχος είναι οι εκπαιδευτικοί όλων των βαθμίδων, από τον νηπιαγωγείο μέχρι και το λύκειο, να είναι σε θέση να αναγνωρίζουν τα προβλήματα ψυχικής υγείας στους μαθητές, να επικοινωνούν με τα ίδια τα παιδιά και τους γονείς τους, να τα υποστηρίζουν κατά τη διάρκεια του σχολείου και να τα παραπέμπουν σε ειδικούς ψυχικής υγείας όταν αυτό απαιτείται. Μέχρι τώρα έχουν επιμορφωθεί πάνω από 1.500 εκπαιδευτικοί και συνεχίζουμε. Παράλληλα, στοχεύουμε στην περαιτέρω επιμόρφωση ψυχολόγων και κοινωνικών λειτουργών του εκπαιδευτικού συστήματος, ώστε να είναι αυτοί οι επόμενοι επιμορφωτές όταν η συγκεκριμένη εκπαίδευση παραδοθεί στο ελληνικό δημόσιο. Όπως βλέπετε στα δεξιά της διαφάνειας, ένα από τα ευρήματα της επιμόρφωσης είναι ότι μειώνει σημαντικά
την τάση των εκπαιδευτικών να χαρακτηρίζουν παιδιά με τυπική ανάπτυξη ως παιδιά που έχουν ψυχικές διαταραχές. Δηλαδή, μετά την επιμόρφωση, να κατανοούν οι εκπαιδευτικοί ότι υπάρχει ένα εύρος συμπεριφορών που μπορεί να εμφανίσει ένα παιδί με τυπική ανάπτυξη, χωρίς να σημαίνει ότι το παιδί αυτό έχει κάποιο πρόβλημα. Το επιμορφωτικό πρόγραμμα περιλαμβάνει μια ασύγχρονη εκπαίδευση μέσω υλικού, όπως διαλέξεις, βινιέτες, κείμενα, animations κλπ. Και σύγχρονη εκπαίδευση που αποτελείται από διαζώσεις και online συνεδρίες και εστιάζει κυρίως σε μελέτες περιπτώσεων. Παραμένοντας στην ομπρέλα των βασικών επιμορφώσεων, ήδη από το 2024 συνεργαζόμαστε με την Εθνική Σχολή Δικαστικών Λειτουργών, συμμετέχοντας στο εκπαιδευτικό της πρόγραμμα με εξειδικευμένες θεματικές για τους λειτουργούς που χειρίζονται υποθέσεις παιδιών και εφήβων. Μέχρι στιγμής έχουν εκπαιδευτεί 84 μαθητές της σχολής, ενώ αντίστοιχα εξειδικευμένα σεμινάρια έχουν παρακολουθήσει 835 ενεργοί δικαστές. Στόχος μας είναι να συνεργαστούμε με το Υπουργείο Δικαιοσύνης για την προσαρμογή του εκπαιδευτικού υλικού σύμφωνα με τις ανάγκες των εν ενεργεία δικαστικών λειτουργών καθώς και των επιμελητών ανηλίκων. Κάτω από την ίδια ομπρέλα, δηλαδή των βασικών επιμορφώσεων, το πρόγραμμα για την επιμόρφωση των παιδιάτρων έχει ως στόχο την έγκαιρη αναγνώριση αναπτυξιακών και ψυχιατρικών προβλημάτων των ανηλίκων. Γίνεται ενημέρωση πάνω στις συνήθεις ψυχιατρικές διαταραχές, εκπαίδευση στη χρήση αποτελεσματικών, αξιόπιστων, έγκυρων και εύχρηστων ανιχνευτικών εργαλείων, στη βαθμολόγησή τους, καθώς και στην παροχή συστάσεων και ψυχοεκπαιδευτικού υλικού για τους ασθενείς και τους γονείς τους. Βρισκόμαστε στην πιλωτική φάση με εφαρμογή στα νοσοκομεία των 5 κέντρων αναφοράς του δικτύου. Η διάχυση θα συνεχιστεί με τελικό στόχο να συμπεριληφθεί η επιμόρφωση στο πρόγραμμα της ειδικότητας των παιδιάτρων καθώς και των γενικών οικογενειακών ιατρών. Η εξειδικευμένη επιμόρφωση για παιδοψυχιάτρους και ψυχολόγους περιλαμβάνει την εφαρμογή 3 ψυχοθεραπευτικών πρωτοκόλων που είναι βασισμένα στη γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία. Όλα τα πρωτόκολλα έχουν αναπτυχθεί μέσα από την επιστημονική συνεργασία του Child Mind Institute και Ελλήνων ειδικών και αφορούν μείζωνα ζητήματα και συγκεκριμένα το παιδικό άγχος, την εφηβική κατάθλιψη και τα προβλήματα συμπεριφοράς των παιδιών. Το πρόγραμμα επιμόρφωσης βασίζεται σε μια ασύγχρονη εκπαίδευση στο θεωρητικό πλαίσιο της ψυχοθεραπευτικής προσέγγισης και τις σχετικές τεχνικές, ενώ περιλαμβάνει και εβδομαδιαίες ομαδικές εποπτείες από πιστοποιημένους επόπτες. Η επιμόρφωση εφαρμόζεται ήδη στα 5 κέντρα αναφοράς και σύντομα θα απευθυνθούμε στις υπόλοιπες ψυχιατρικές, παιδοψυχιατρικές δομές του δημοσίου συστήματος. Απότερος στόχος είναι να συμπεριληφθεί η επιμόρφωση στο πρόγραμμα σπουδών της παιδοψυχιατρικής ειδικότητας. Εδώ βλέπετε το έργο που έχει παραχθεί. Η αξιολόγηση της αποτελεσματικότητας των επιμορφωτικών προγραμμάτων είναι συνεχής, ώστε το υλικό και οι μεθοδολογίες να προσαρμόζονται ανάλογα. Είναι σημαντικό ότι βλέπουμε ήδη την ικανοποίηση των ωφελουμένων από τις επιμορφώσεις. Σε όλη την προσπάθεια της πρωτοβουλίας επιδιώκουμε να φουγκραζόμαστε τις απόψεις των ίδιων των εφήβων και να τις ενσωματώνουμε στον σχεδιασμό των δράσεών μας. Θέλουμε ο ρόλος τους να είναι ενεργός με έναν ουσιαστικό τρόπο. Προς αυτό το σκοπό λειτουργεί το πρόγραμμα νεανικής συμμετοχής, το YES, το Youth Engagement Scheme δηλαδή, το οποίο περιλαμβάνει τη λειτουργία εφηβικών συμβουλευτικών ομάδων στις 5 πόλεις που υλοποιείται, αλλά και επιπλέον δράσεις διαβούλευσης στο πλαίσιο σχολικών μονάδων. Σήμερα το απόγευμα θα παρουσιαστεί το συγκεκριμένο πρόγραμμα αναλυτικά και θα συμμετέχουν σε αυτό και
πρώην έφηβοι, οι οποίοι συμμετείχαν σε αυτές τις συμβουλευτικές ομάδες, να μας παρουσιάσουν την εμπειρία τους και τον τρόπο που έχουν συνεργαστεί μαζί μας. Η παρουσία μας στην κοινότητα είναι σημαντική. Προσπαθούμε ενεργά να ενισχύσουμε το διάλογο με τις τοπικές κοινωνίες, με εκδηλώσεις στις πόλεις που εδράζονται τα κέντρα αναφοράς. Επί του παρόντος, ελπίζουμε ότι θα πάμε και σε άλλες πόλεις. Σημαντική εκδήλωση ήταν τα πρόσφατα εγγένεια στο νοσοκομείο Πέδων η Αγία Σοφία, όπου με δωρεά του Ιδρύματος ανακαινίστηκε ένα αυτοτελές κτίριο για να στεγάσει το κέντρο αναφοράς της πρωτοβουλίας στην Αθήνα, σε συνεργασία με την παιδοψυχιατρική κλινική του νοσοκομείου. Με έμφαση στον ανοιχτό διάλογο με την κοινότητα, έχουμε σημαντική παρουσία στα κοινωνικά δίκτυα και μέσα από την ιστοσελίδα μας. Ενημερώνουμε και σε τακτική βάση ανεβάζουμε θέματα, ενημερωτικό υλικό και οδηγούς που απευθύνονται σε γονείς, εκπαιδευτικούς και στους ίδιους τους εφήβους. Και τέλος, ποια είναι τα επόμενα βήματα? Η επέκταση και διάχυση όλων των υφιστάμενων επιμορφώσεων, η προσαρμογή της βασικής επιμόρφωσης για τις κοινωνικές υπηρεσίες και το προσωπικό των μη κυβερνητικών οργανώσεων, η ανάπτυξη πρωτοκόλλου που θα βασίζεται στη συστημική ψυχοθεραπεία, ώστε να συμπεριλάβουμε και άλλες σχολές σκέψης, θα συνεχιστεί η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών προγραμμάτων. Πλέον, στο πλαίσιο του Global Center του Child Mind Institute, θα διεξαχθεί στη χώρα μας μια επιδημιολογική μελέτη για τα αναπτυξιακά και ψυχιατρικά προβλήματα των ανηλίκων. Και τέλος, θα συνεχιστούν οι συζητήσεις με τα Υπουργεία Υγείας και Παιδείας για την σταδιακή υιοθέτηση του προγράμματος της πρωτοβουλίας από την ελληνική πολιτεία. Πριν σας χαιρετήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την ευκαιρία που μου έδωσε προσωπικά να συμμετέχω σε ένα τόσο σπουδαίο πρόγραμμα και ιδιαίτερα θα ήθελα να ευχαριστήσω την Ελιάνα Κονιάλη και τον Πάνο Παπούλια για την εμπιστοσύνη που έχουν δείξει στο πρόσωπό μου. Σας ευχαριστώ. Στο βήμα θα έρθει ο κύριος Βαρτζόπουλος, Υπουργός Υγείας. Αγαπητοί οικοδεσπότες, κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι στην κυβέρνηση, κύριοι συνάδελφοι στην Βουλή, αγαπητέ πατέρα, ερήτημοι καλεσμένοι, επιτρέψτε μου μετά την τόσο ενημερωτική και επιφωτισμένη παρουσίαση της κυρίας καθηγήτριας, εγώ από πλευράς μου να προσπαθήσω με δύο λόγια να καταστήσω απλώς πιο σαφές από πολιτικής πλευράς. Από πλευράς δηλαδή της ελληνικής πολιτείας, ποιος είναι ο τελικός στόχος όλης αυτής της πραγματικά παρημιώδους πρωτοβουλίας για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων. Τι δηλαδή θα κερδίσει η ελληνική πολιτεία, τι θα μείνει στο τέλος για το λαό από όλη αυτή την πραγματικά εντυπωσιακή προσπάθεια και επιστημονική και οργανωτική, από όλες αυτές τις πραγματικά φοβερές προσπάθειες να δημιουργηθούν πρωτοτοποιημένα αποτελεσματικά θεραπευτικά εργαλεία και να καταστοθούν εκπαιδευτικά προγράμματα για χιλιάδες αποδεκτών σε πάρα πολύ σημαντικά target groups. Κυρίες και κύριοι, με μία μόνο φράση. Το ελληνικό κράτος, για πρώτη φορά στην ιστορία του, θα κερδίσει τη δημιουργία ενός ολοκληρωμένου συνεχτικού δικτύου υπηρεσιών ψυχικής υγείας για παιδιά και εφήβους, ενός δικτύου υπηρεσιών το οποίο μέσα από την εκπαίδευση και ενημέρωση των παιδιάτων καταρχής, όχι απλώς του δημοσίου, αλλά θα έλεγα και κυρίως του ιδιωτικού τομέως, έτσι ώστε να υπάρχει μια πρώιμος και έγκαιρος ανίχνευση που θα οδηγήσει γρήγορα σε μια σωστή διάγνωση των νευροαναπτυξιακών διαταραχών και του αυτιστικού φάσματος, η οποία θα επιτρέψει την πρώιμη παρέμβαση από τα υφιστάμενα οργανωμένα κέντρα. Μέσω της ενημέρωσης και εκπαίδευσης
των επαγγελματιών της εκπαίδευσης όλων των βαθμίδων. Αρχής γενομένης βέβαια από την προσχολική, έτσι ώστε να υπάρχει η δυνατότητα έγκαιρης ανίχνευσης και διάγνωσης μαθησιακών διαταραχών, έτσι ώστε να δοθεί δυνατότητα στα κέντρα διεπιστημονικής αξιολόγησης και συμβουλευτικής υποστήριξης, στα ΚΕΔΑΣΥ δηλαδή, να κάνουν μια ορθή εκτίμηση και διάγνωση της δυνατότητας παράλληλης στήριξης ή παραπομπής στα ειδικά σχολεία. Μέσω της ενημέρωσης και εκπαίδευσης των σχολικών ψυχολόγων, των κοινωνικών λειτουργών των σχολείων, αλλά και των ίδιων των εκπαιδευτικών, έτσι ώστε να υπάρχει μια έγκαιρη ανίχνευση των πρώτων στοιχείων του αγχώδους ή φοβικού φάσματος ή και προβλημάτων της προσωπικότητας των παιδιών, έτσι ώστε να δοθεί δυνατότητα γρήγορης και έγκαιρης συμβουλευτικής των γονέων ή ακόμη και παραπομπής σε ειδικές υπηρεσίες ψυχικής υγείας, μέσω της ενημέρωσης και εκπαίδευσης των δικαστικών λειτουργών και της συσταμένης και της καθημένης δικαιοσύνης, έτσι ώστε μαζί με τις υγειονομικές υπηρεσίες, το σοφρονιστικό σύστημα και το εκπαιδευτικό σύστημα να έχουμε όσο το δυνατόν πιο πρώιμη και αποτελεσματική παρέμβαση για την πρόληψη και αντιμετώπιση της παραβατικότητας των ενηλίκων. Και έσκατο, αλλά όχι ελάχιστο, να δώσουμε τη δυνατότητα στην ελληνική πολιτεία μέσω της καταγραφής όλων αυτών των διαγνωστικών και θεραπευτικών διαδικασιών στο υποκατασκευή ολοκληρωμένο πληροφορικό σύστημα επιδημιολογικής επιτήρησης και θεραπευτικής διαχείρισης των ψυχικών διαταραχών, να έχει εικόνα, πραγματική εικόνα των πραγματικών αναγκών όλων αυτών των ανθρώπων που ακριβώς λόγω των προβλήματων τους δεν είναι σε θέση να αυτοεξυπηρετηθούν. Άρα χρήζουν εκτεταμένης υποστήριξης, είτε διαβίουν ακόμη στο οικογενειακό τους περιβάλλον, είτε είναι αναγκασμένοι να ζήσουν με ολική στεγαστική μακροχρόνια νοσηλευτική φροντίδα. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι ανάγκες οι οποίες παντού σε όλο τον κόσμο αποτελούν μία από τις μεγαλύτερες και πιο κοστοβόρες προτεραιότητες των κοινωνικών κρατών. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή για πρώτη φορά στην ιστορία μας δίδεται αυτή η δυνατότητα, οφείλουμε, κύριε Πρόεδρε, μεγάλη ευγνωμοσύνη στο Ίδρυμα Νιάσκους. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Thank you very much. Thank you very much. I would like to now welcome our next panelists, where we'll be discussing the impact of mental health on learning and development. We'll do a quick change of the setup here for a second.